Πάω τώρα στην Αθήνα, κυρίες και κύριοι. Θα πάω στην Αθήνα για να πω καλησπέρα στον ανεξάρτητο βουλευτή, τον Δημήτρη τον Καμένο. Ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Καλησπέρα από Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα σε όλους, τι κάνετε. Και πρόεδρος της Δύναμης Ελληνισμού, του νέου κόμματος, έχουμε ιδρύσει εδώ και 2 μήνες, τον κύριο Μπαλτάκο. Και πρόεδρος της Δύναμης Ελληνισμού. Εγώ το είχα πει από την αρχή, αν θυμάστε. Από την αρχή ότι. Εδώ πρόκειται για προεδρία, διότι είχε πει ο Μπαλτάκος ότι δεν επιθυμεί ο ίδιος του να είναι πρόεδρος. Και όταν είχατε ενταχθεί στο κόμμα, σας το είχα πει στην προηγούμενη στη συζήτησή μας, ότι πάτε ολοταχώς για την προεδρία. Το θυμόσαστε? Ναι. Εντάξει, ναι, δεν είχατε πει. Απλώς δεν είχε αποφασιστεί τότε, γιατί συζητήσαμε και με άλλους ανθρώπους που ανήκουν εδώ στο κόμμα και βγήκε η αποφασή. Λοιπόν, εκπροσωπώ ως πρόεδρος πλέον την Δύναμη Ελληνισμού και στο Ευρωπαϊκό και στις βουλευτικές εκλογές. Σιδεροκέφαλος λοιπόν, εγώ σας εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς είμαστε ελάχιστοι, εσείς εκεί πάνω στα σύνορα και οι συμπολίτες μας τι κάνουν, να μην πείτε τα νέα, θα πω και εγώ. Ψηφίστηκε ο προϋπολογισμός. Κύριε Καμένη, τον ψηφίσατε στον προϋπολογισμό εσείς? Όχι. Όχι. Γιατί δεν τον ψηφίσατε? Ελάτε, να ξεκινήσουμε από το γιατί δεν ψηφίσατε τον προϋπολογισμό. Δεν ήθελα να δω το πτήθο εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση. Γιατί ο προϋπολογισμό είναι μια μείζωνα διαδικασία δημοκρατική, αλλά έχει να κάνει με μια ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση, την οποία την έχω αρνηθεί από το καλοκαίρι για τις πρέσπες, δεν θα την έδινα τώρα. Λοιπόν, άρα δηλαδή δεν ψηφίσατε, λέτε, τον προϋπολογισμό, για να μην, επειδή κάθε χρόνο ήθιστε να θεωρείτε ως ψήφο εμπιστοσύνη. Είναι. Η επικύρωση του προϋπολογισμού και γι' αυτό είπατε δεν θέλετε να δώσετε ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Σεβαστό αυτό που λέτε. Πριν όμως, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω σε ποια σημεία διαφωνείτε με τον προϋπολογισμό. Ελάτε. Κοιτάξτε τώρα, σε δαπάνες διάφορων υπουργείων υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Μέχρι που θα φτάσω, αν δεν το πιστεύει και κανένα, να συμφωνήσουμε με τον κύριο Κοντιά. Τα ζητήματα του Υπουργείου Υγείας, του Υπουργείου Εσωτερικών, του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, του Υπουργείου Πολιτισμού, σε μυστικά κονδύλια, αναλύσεις που πρέπει να γίνονται. Το Υπουργείο Υγείας έχει πολλά ζητήματα, τα οποία προέκυψαν σήμερα. Βλέπουμε και διαφωνίες των εταιρείων φαρμακοβιομηχανιών ή εμπορίας φαρμάκων με τον κύριο Σταντό, με εξαγγελίες. Το Υπουργείο Παιδείας, τι να πει κανείς τώρα, δεν ξέρουμε αν θα υπάρχουν επανειλήσεις ή όχι, που θα πάνε τα κονδύλια. Υπάρχουν πολλά ζητήματα, δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα σε ευρωπολογισμό. Σαφώς συμφωνώ στο να δοθεί το μέρημα. Αυτό δεν μπορεί να το απαιτηθεί κανένα και το έχω πει και στην ομιλία μου στη Βουλή. Το οποίο έχει αφαιρεθεί από τι θέσει των ανθρώπων, έμεσα και άμεσα φορολογικά και έπρεπε, εγώ τον πιάσαμε το υπερπλεόνασμα, να επιστραφεί στη δικαιοσύνη. Ήταν αναμενόμενο, δίκαιο και σωστό και νομίζω όλα τα κόμματα συμφώνησαν σε αυτό. Για τι 15.000 προσλήψει στην παιδεία, τι έχετε να πείτε? Αν είναι αναγκαίες, ναι, δεν έρχεται ανάπτυξη στην παιδεία και στην παιδεία του κυρίου Γαβρόβουλου, ο οποίος, κύριος Γαβρόβουλου, την παιδεία την εννοεί με καταλήψεις, με άθυλα, με φασίστες, όποια παιδιά κάνουν κατάληψη για τη Μακεδονία, αλλά κάνουν κατάληψη για την Τυρόπιτα ή για έναν καθηγητή που να στηρώσει ή για κάποιο μάθημα, είναι πολύ φυσιολογικό. Αυτή δεν είναι παιδεία του κυρίου Γαβρόβουλου. Αυτή δεν είναι καθόλου παιδεία του κυρίου Γαβρόβουλου και δεν ξέρω αν με τα κονδύλια του κύριου Γαβρόβουλου έχει προβλέψει και τίποτα μακεδονικά σχολεία μακεδονικής γλώσσας. Καλά, νομίζω ότι αυτό το έχει... Νομίζω ότι αυτό έχει αποκλειστεί τώρα από την κυβέρνηση. Δεν έχει αποκλειστεί τίποτα η κυβέρνηση. Έχει τα πάντα ανοιχτά. Τέπες, παράθυρα, τα πάντα τα έχει ανοιχτά. Στο πιανό, διότι δίνοντας γλώσσα ταυτότητα και την Ιθαγένεια, δημιουργήθηκε ήδη η όρεξη επίσημα πλέον να δημιουργηθεί μακεδονική εθνότητα εντός του ελληνικού ευάλωτος, της ελληνικής κρατίας. Αριδαία, Θέρες, Ηλκύτα πάνω, Ουράνιο Τόξο και όχι μόνο. Η άλλη μη κερδοσκοπική οργάνωση, το σωματείο που ιδρύθηκε για την μελέτη της μακεδονικής γλώσσας, ως μητρική, της μητρικής μας γλώσσας μακεδονικής, όλα αυτά συντείνουν το ότι θα δημιουργηθεί μακεδονική εθνότητα μέσα στην Ελλάδα. Και αυτό είναι έσχατη προδοσία, διότι δεν υπάρχει, δεν υπήρχε ποτέ. Και να σου πω και κάτι άλλο. Εκεί στην Θεσσαλονίκη, στην Καλαμαριά, είχετε έναν υποψήφιο δήμαρχο, ένα πολύ καλό κύριο, ο οποίος, τον κύριο Λαμψίδη, ο οποίος έφτιαξε τα χαρτιά του, έγραψε σε άψογη κυριλική, την οποία ονομάτισε μακεδονική γλώσσα, ανακοίνωση και στην Θεσσαλονίκη τη λέει Σολούν. Λοιπόν, οι φίλοι της Καλαμαριάς, τα Καρδάσια μου και πάνω, οι φίλοι μου, θα τον ψηφίσουν αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, εμένα ρωτάτε τι προσβλέπει και τι κάνει
η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ θα το δώσει όλα στο πιανό. Και ξανά λέει, ο κ. Λαμψίδης γράφει σε άψογα σλαβοβουλγάρικα, τα οποία ονομάζει μακεδονικά. Επίσημα, και είναι υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ για την Καλαμαριά. Θα το ψηφίσατε. Καλά, εμείς δεν είπαμε ότι θα ψηφίσουμε τώρα. Όχι, εγώ μιλάω γενικά, πρέπει τόσο να ενημερώνετε. Ο κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα του εκλέγει και του εκλέγεστε σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα όπως το ελληνικό. Και μην ξεχνάτε ότι κάνατε λόγο πριν, αναφερθήκατε και, και στο ουράνιο τόξο, το οποίο είναι επίσης πολιτικός φορέας, και αν κατεβεί το κόμμα σας στις ευρωεκλογές θα το έχετε και αντίπαλο. Αυτά έχει η δημοκρατία, δεν διαφωνώ σε αυτό. Από την άλλη, δεν μπορεί ένα ευνομούμενο κράτος να δημιουργεί εκεί που δεν υπήρχε ξένη εθνότητα εντός της κυριαρχίας του. Υπάρχει μακεδονική εθνότητα, μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα. Υπάρχουν άνθρωποι που ομιλούν τη μακεδονική, όπως την εννοούν οι Σκοπιανοί, που είδαμε προχθές ότι ήταν και πράσπρος και εδώ. Τώρα, επειδή μιλάτε μαζί μου και θέλετε και μου γαργαλάτε τη γλώσσα με αυτό που με ρωτάτε, εγώ τους μόνους Μακεδόνες που ξέρω πλην από τους Έλληνες Μακεδόνες, είναι αυτοί οι οποίοι μένουν στη Μακεδονία του Αμαζονίου, αν τη γνωρίζετε. Που είναι... Με την έχω, ναι. Τώρα έγινε τη μόδα, τη γνώριζα. Δεν τη γνώριζα, την είδα τώρα, φέτος την είδα. Λοιπόν... Υπάρχουν και Μακεδόνες στα βάθη της Ανατολής, εκεί που γεννάνε μεγάλη λοιπόν... Αλλά τέλος πάντων, μην κάνουμε θέμα τώρα. Η συγκεκριμένη του Αμαζονίου είναι οι Ιθαγενείς εκεί, οι οποίοι μένουν σε δεντρόσπιτα κτλ. Είναι γραφικοί, λέγονται Μακεδόνες, αλλά δεν έχει καμία σχέση η προέλευση της ονομασίας από το Μεγάλο Αλέξανδρο για την αρχαία Ελληνική Μακεδονία. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν ξέρω άλλους Μακεδόνες, κύριε Καμένο. Σε συνδυασμό με την ενέργεια, την εχθρική ενέργεια των Σκοπιανών πρακτόρων, οι οποίοι σε μήκος συνόρων 15 χιλιόμετρα έριξαν σε σειρά νυχτών τα 105 πυραμίδες οριοθέτησης των συνόρων μας από αυτό. Αυτό δείχνει ότι και τα σύνορα δεν φυλάσσονται τις μέρες. Μπορεί ο καθένας να μπει, να κάνει ό,τι γουστάρει στην Ελλάδα. Ο καθένας πριν 20 μέρες μια ερώτηση, περιμένω απάντηση. Γιατί δεν φυλάσσονται, ποιος είναι υπεύθυνος, θα παραιτηθεί κανένας για αυτό που έγινε. Ότι δεν φυλάσσονται για μέρες, μπαίνει μπουλντόζα και ξυλώνει σύνορα και δεν παίρνει χαμπάρι στην Ελλάδα. Και εκκλίνω την ερώτησή μου. Πότε σκοπεύετε να επανατοποθετήσετε τα όρια μας, τα σύνορά μας. Δεν έχει υπάρξει ακόμα. Γίνονται πολλά. Εγώ απλώς θα λέω όλα για να θυμίζω στον κόσμο ότι είναι πονηροί καιροί και θα πρέπει να είμαστε σε γρήγορα. Ο κύριος Σόρος, χθες του Financial Times, έγραψε ένα άρθρο, το οποίο θα σου το στείλω, αν θέλετε, στο email σας, να το διαβάσετε από λεξί, που δίνει συγχαρητήρια στον κύριο Τσίπρα, τον κύριο Τσάιτ, μιλάει για τη Βόρεια Μακεδονία. Είναι επίσημο άρθρο του φιλοξενείου του Financial Times και μιλάει για μια εμπορική ένωση των Βαλκάνιων που πρέπει να γίνει και γρήγορα και μιλά ως τι δεν γνωρίζω από εκπρόσωπος του εαυτού ή κάτι άλλο, αλλά επιμένει και κλείνει ότι αν δεν το κάνατε, καήκατε. Εμπορική βαλκανική ένωση, τύπου Ευρωπαϊκή Ένωση, να γίνει Βαλκανική Ένωση. Τι θα γίνει, όταν έρθει στη Βουλή των Ελλήνων η Συμφωνία των Πρεσπών, λέτε? Γιατί εγώ πιστεύω ότι θα έρθει, εκτός αν έχετε διαφορετική άποψη. Πιστεύω ότι δεν θα έρθει εσείς. Όχι, θα έρθει. Γιατί έτσι έχει συμφωνήσει ο ΖΑΕΦ, θα την περάσει από τη Βουλή του μέχρι τις 15 Ιανουαρίου. Οπότε αυτόματα, όπως λέει, προβλέπει και η σύμβαση, μέσα χωρίς καθυστέρηση, λέει ακριβώς. Αυτή είναι η φρασιολογία. Θα πρέπει να κυρωθεί και από την Ελλάδα. Λίγο θα καθυστερήσει, γιατί θα έχει κόλλημα με το γεγονός ότι δεν την ψηφίζει ο πρόεδρος εκεί, ο Ιβάνοφ. Οπότε θα καθυστερήσει κατά 15 ημέρα το πολύ όμως, maximum. Λέτε. Αυτό που γνωρίζω είναι γύρω στις 15 με 20 Ιανουαρίου. Αν αργήσει και λίγο δεν έχει σημασία, εμείς πιστεύω ότι θα... Λέω, αν ψηφιστεί στις 15 Ιανουαρίου, που θα περάσει, όπως το είπατε και εσείς, το λέω και εγώ, το maximum της καθυστερήσεως λόγω και των προβλημάτων, επειδή δεν την υπογράφει ο πρόεδρος Ιβάνοφ, θα είναι ένα 15ήμερο το πολύ. Άρα μέχρι τέλη του Γενάρη του 2019 η Συμφωνία των Πρεσπών θα είναι στην Ελληνική Βουλή. Λέτε. Θα έχει τελειώσει από αυτούς, θα έρθει εδώ πέρα, οπότε εμείς μέσα σε έναν 2 μήνες. Νομίζω για πολιτικούς λόγους θα πάει γύρω στο δίμηνο, θα περάσει και από την Ελληνική Βουλή, πάση θυσία, με 151 για πολιτικούς λόγους που το συζητούν σήμερα. Εδώ μια μικρή παρένθεση θα θυμίσω ότι ο Μακεδονομάχος, ο Πάνος ο Καμένος, μιλούσε πριν 3 μήνες, όταν διέγραψε εμένα, για 180 ψήφους. Ότι θα ζητήθηκε με τον Τσίπρα να συνονιστεί και να περάσει με 180.
Μετά είχε πει ότι δεν θα γίνει, δεν θα φτάσει ποτέ στη Βουλή, δεν θα γίνει τίποτα από όλα αυτά. Τώρα το πει και διάφορα. Προχθές μίλησε για σύγκληση πολιτικών αρχηγών από τον κύριο Παυλόπουλο για να μην περάσει από εκεί, το οποίο το ακύρωσε το Μαξίμου. Η σύμβαση θα περάσει, ο κύριος Καμένος ψηφίζει την ψήφιση, η κυβέρνηση, την κυβέρνηση δεν μπορεί να εμποδίσει την ψήφιση και αυτό είναι το βάρος που φέρει πολιτικά ο ίδιος, διότι έχει υποσχεθεί στον λαό ότι εγώ είμαι εδώ για να μην περάσει ποτέ. Αλλά φεύγοντας από το Υπουργείο δεν σημαίνει ότι θα περάσει τους υπόλοιπους. Και να πω εδώ ότι νομικά, επειδή πρόκειται μια κύρωση σύμβασης, δεν χρειάζεται 151 σταυροί, αυτό είναι σαφές, μπορεί να περάσει και με πλειοψηφία των παρόντων. 122, 128, 138, 145, επί των παρόντων. Πολιτικά πιθανό να μην είναι σωστό ή αποδεκτό από τον κύριο Τσίπρα, αυτό δεν σημαίνει όμως ότι αν δεν εξαναγκαστεί να το περάσει επί των παρόντων. Μάλιστα. Πότε βλέπετε εκλογές, τελευταίο μου ερώτημα για να κλείσουμε. Εκλογές βλέπω Μάιο ή Οκτώβριο. Εγώ πιθανολογώ τον Οκτώβριο, λέγοντας ότι αν ψηφιστεί Μάρτιο με μεγάλη φασαρία το Σκοπιανό, με πολλά προβλήματα και επάνω σε εσάς και σε όλη την επικράτεια, με μειονότητα, θα έχουμε πολλά προβλήματα. Δεν είναι μόνο τα φιλαλητήρια. Θα ξεκινήσουν άλλα ζητήματα. Mm-hmm. Νομίζω δεν μπορεί να πάει σε δύο μήνες Μάιο σε τετραπλές εκλογές, γιατί ο κόσμος θα το έχει εν θερμό και θα υπάρξει συντριπτική ήττα της κυβέρνησης σε όλα τα επίπεδα και στις τέσσερις υποβολείς. Νομίζω θα το πάει στον Οκτώβριο τις βουλευτικές εκλογές. Αυτή είναι η εντύπωσή μου. Πάντως στη Σκοπιανή, στο άρθρο 36 δεν άλλαξαν κάτι. Μιλούν πάλι για μακεδονικό λαό, για προστασία μακεδονικού λαού και διάφορα τέτοια ζητήματα λυτρωτικά. Δεν το αλλάζουν. Τα οποία δεν έχουμε προσέξει. Ο κ. Σκοτζιάς έχει φιλητεύσει τον κ. Ζάσκη και θα το τρώγανε τα αυτοί. Δεν πάει καλά. Συμφωνεί, δεν το κάνουμε καλά τις πραγματικές αλλαγές και εμείς εδώ δεν έχουμε ασχοληθεί σαν κράτος με το τι πραγματικές αλλαγές έκαναν οι σύντροφοι γείτονες. Και θα μας έρθει οτιδήποτε ψηφίσουν χωρίς κανέναν έλεγχο δικό μας για να το ακυρώσουμε, το οποίο μπορεί να παραποιεί τη συμφωνία των Πρεσπών ότι είναι κατάσταση. Και να κλείσω και εγώ λέγοντας, και να σας ευχαριστήσω για την προσκλήση σας, ότι δεν έχουμε υπουργό εξωτερικών. Μας την είπαν μέχρι και οι Αλβανοί σήμερα. Ότι τα σπίτια λέει, που παίρνουμε και τα οικόπεδα δεν ανήκουν στους Έλληνες. Εμείς δεν έχουμε υπουργό εξωτερικών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβαση σας σήμερα. Σας εύχομαι καλές γιορτές, κύριε Καμένε. Σιδεροκέφαλος και πάλι. Ευλογία σε όλους και εγρήγορση στη Μακεδονία μας. Ο Παύλος Μελάς θα ξαναμπεί στα βιβλία μας και οι ήρωες της ελληνικής ιστορίας δεν θα γίνουν κόμιξ των ΣΥΡΙΖΑ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας περιμένω να τα πούμε και από κοντά, οπότε βρεθείτε στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ τον Δημήτρη τον Καμένο.